Ας μιλήσουμε για το άγχος. Το άγχος είναι μία μορφή και έκφραση φόβου. Πολύ συχνά το αποκαλούμε στρες, που στα ελληνικά σημαίνει πίεση. Το άγχος ουσιαστικά δημιουργεί μία μορφή συναισθηματικής πίεσης, η οποία στη συνέχεια κινητοποιεί το σώμα. Ας δούμε τι ακριβώς συμβαίνει στο σώμα. Όλοι οι άνθρωποι, όπως και τα ζώα, έχουμε ένα μηχανισμό αποκαλούμενο ως μάχομαι ή τρέχω. Fight or flight, που το λένε στα αγγλικά. Αυτό το σύστημα ενεργοποιείται κάθε φορά που απειλείται η ζωή μας και αυτόματα το σώμα μας εκρίνει κάποιες ορμόνες. Οι τρεις κυρίαρχες ορμόνες είναι η αδρεναλίνη, η νοραδρεναλίνη ή διαφορετικά νορεπινεφρίνη και η κορτιζόλη. Αυτές οι τρεις ορμόνες είναι που διαγείρουν το συμπαθητικό νευρικό σύστημα, που είναι αυτό το σύστημα fight or flight, και κινητοποιούν το σώμα. Η αδρεναλίνη διαγείρει και προετοιμάζει τον οργανισμό είτε να αντιμετωπίσει άμεσα τον κίνδυνο με την αντίδραση της μάχης, είτε για να τον αποφύγει γρήγορα με την αντίδραση της φυγής. Η νοραδρεναλίνη, από την άλλη, είναι αυτή που διαγείρει τον εγκέφαλο και γι' αυτό μοιάζει σαν να τον ξυπνά, με αποτέλεσμα να είμαστε πιο επικεντρωμένοι, σε εγρήγορση και έτοιμοι να ανταποκριθούμε. Βοηθά επίσης τη μετατόπιση της ροής του αίματος από περιοχές οι οποίες δεν έχουν τόσο ζωτική σημασία και τη στέλνει σε περιοχές που είναι πιο βασικές, όπως οι μύες, έτσι ώστε να μπορέσει ο οργανισμός να αντιδράσει και να εγκαταλείψει την απειλητική κατάσταση. Τέλος, η κορτιζόλη βοηθάει στη διατήρηση της ισορροπίας των υγρών και της αρτηριακής πίεσης του οργανισμού, ρυθμίζοντας παράλληλα ορισμένες λειτουργίες του σώματος που δεν είναι τόσο ζωτικής σημασίας σε συνθήκες επιβίωσης, όπως είναι η πέψη και η ανάπτυξη, προκειμένου ο οργανισμός να είναι έτοιμος για την αντίδραση μάχης ή την αντίδραση της φυγής. Τις παλιές εποχές, η απειλή που πραγματικά ενεργοποιούσε το μηχανισμό μάχομαι ή τρέχω ήταν κάποιο άγριο ζώο ή κάποιο σφοδρό καιρικό φαινόμενο κτλ. Στη σύγχρονη εποχή θα μπορούσαμε να πούμε ότι είναι ο εργοδότης, είναι οι λογαριασμοί, είναι οι δυσαρμονικές σχέσεις και τόσα άλλα. Και έτσι το σύστημα μας αντιδρά με τον ίδιο τρόπο, σαν να πρόκειται για απειλή κατά της ζωής. Εκρίνουμε πάλι αυτές τις ορμόνες και είμαστε έτοιμοι για μάχη ή φυγή. Αν κινούμαστε συνεχώς με ένα μοτίβο μάχομαι ή τρέχω, fight or flight, αφαιρούμε ενέργεια από βασικές λειτουργίες και όργανα του σώματός μας για να τη μεταφέρουμε στους μύες και το νευρικό μας σύστημα, έτσι ώστε να προστατεύσουμε τη ζωή μας, με αποτέλεσμα να υπονομεύουμε στην ουσία το νοσοποιητικό μας σύστημα. Επιπλέον, δημιουργεί μία συνεχή συναισθηματική πίεση όλο αυτό, με αποτέλεσμα δυσλειτουργικές συμπεριφορές, όπως επιθετικότητα, απομόνωση, έλλειψη παραγωγικότητας, έλλειψη δημιουργικότητας, χρήση αλκοόλ κλπ. Ή ακόμα και συναισθηματικές ή νοητικές δυσλειτουργίες, όπως πνευματική κόπωση, δυσκολίες στην επεξεργασία νέων πληροφοριών, έλλειψη ενέργειας, έλλειψη διάθεσης, αϊπνίες, υπερβολική ανησυχία, φοβίες, κρίση πανικού και ούτω καθεξής. Τι μπορούμε να κάνουμε όμως όταν διαπιστώσουμε ότι ζούμε συνεχώς με αυτό το μοτίβο του μάχομαι ή τρέχω, του fight or flight? Υπάρχουν τρία βασικά βήματα που μπορούμε να κάνουμε και να ακολουθήσουμε. Το πρώτο είναι να φροντίζουμε για τη σωματική και συναισθηματική μας αποσυμπίεση. Ένας απλός τρόπος είναι να προγραμματίσουμε καθημερινή ολιγόλεπτη άσκηση. Αυτό που θα συμβεί είναι ότι το σώμα θα εκρίνει ενδορφίνες και σεροτονίνη την ώρα της άσκησης, οι οποίες συμβάλλουν στην καλή διάθεση, δρούν κατευναστικά στο άγχος και βοηθούν το μυαλό να χαλαρώσει από τις αδιάκοπες και πιεστικές σκέψεις. Δεύτερο βήμα είναι να φροντίζουμε τακτικά να βρισκόμαστε, τουλάχιστον μία φορά την εβδομάδα θα μπορούσα να πω, σε περιβάλλον που μας επιτρέπει να χαλαρώσουμε. Ένα χαλαρωτικό μασάζ, ένα χαλαρωτικό μπάνιο με απαλή μουσική, μία παρέα ανθρώπων με χιούμορ και αισιόδοξο τρόπο σκέψης, μία βόλτα στη φύση, διαλογισμός, υπάρχουν πολλά. Και τρίτο, και ίσως το βασικότερο, φροντίζουμε να βρούμε έναν ειδικό που να νιώθουμε άνετα και αρκετά ασφαλείς, έτσι ώστε να ανακαλύψουμε και να θεραπεύσουμε με τη βοήθειά του την πηγή του άγχους που βιώνουμε στην καθημερινότητά μας. Ευτυχώς στις μέρες μας υπάρχουν αρκετές μέθοδοι και πολύ καλοί επαγγελματίες για να επιλέξουμε.
Αυτό που χρειάζεται είναι η δική μας απόφαση και να καθορίσουμε πόσο γρήγορα και άμεσα θέλουμε αποτελέσματα. Είναι σοφό και όριμο, φίλοι μου, να αναζητούμε τη γνώση και τους τρόπους που θα βελτιώνουν την καθημερινότητά μας, έτσι ώστε να αποφύγουμε να βρεθούμε αντιμέτωποι με κάποια συναισθηματική ή σωματική πρόκληση. Η πρόληψη είναι η καλύτερη θεραπεία.